Δημοτικός Μουσικός Πολιτιστικός Σύλλογος Εδιψού με χαρά σας καλωσορίζει στις διαδρομές παράδοσης. Εδώ, στο ατμοσφαιρικό Συνεαπόλων, με συνδιοργανωτή για τρίτη συνεχή χρονιά το Δήμο Ιστιαίας Εδιψού για την επίτευξη ενός αρτιότερου αποτελέσματος. Σεβαστοί πατέρες της Εκκλησίας μας, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Λιμενάρχη, ευχαριστούμε θερμά που μας τιμάτε απόψε. Ευχαριστούμε και όλους εσάς που βρίσκεστε μαζί μας στην καθιερωμένη μας γιορτή του Ιούνιου. Φέτος θα προσπαθήσουμε, τόσο εμείς όσο και τα φιλοξενούμενα χορευτικά, να σας μεταφέρουμε σε διαφορετικά γεωγραφικά διαμερίσματα της Ελλάδας, να δείτε χαρακτηριστικές φορεσιές και να απολαύσετε παραδοσιακούς σκοπούς, μελωδίες και χορούς τόσο όμορφους. Σε αυτό το σημείο, να σας παρουσιάσω τους μουσικούς μας. Στο λαούτο και τραγούδι, ο Λευτέρης Πνευματικός. Κλαρίνο και τραγούδι, ο Δημήτρης ο Ζαχαρής. Κρουστά, ο Ανδρέας Σκάνδαλος. Και στο βιολί, ο Βαγγέλης Χρόνης. Ως πρόεδρος του Συλλόγου οφείλω να επισημάνω την πολύτιμη βοήθεια των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου, όπως και όλων των υπόλοιπων μελών του Συλλόγου που βοήθησαν για την απόψινή παράσταση. Ένα ιδιαίτερο ευχαριστούμε για την όλη του προσπάθεια και αφοσίωση στο δάσκαλό μας Γιώργο Σαλιγκάρα, καθώς και στους συγχωρευτές μας, τα παιδιά και τους γονείς του Συλλόγου μας. Κάπου εδώ θα σας πω να περάσετε όμορφα και παρακαλώ τον Δήμαρχο Ιστιαίας Εδιψού, Ιωάννη Κοντζιά, ως συνδιοργανωτή, για ένα χαιρετισμό. Καλησπέρα σας. Σεβαστοί πατέρες, κύριε Λιμενάρχα, αγαπητές φίλες και φίλοι, Ελένη, πρόεδρε του Μουσικοχορευτικού Συλλόγου Εδιψού, για τρίτη συνεχή χρονιά βρισκόμαστε στον ίδιο χώρο, στο Συνεαπόλων, το οποίο αναστήσαμε μετά από αρκετή προσπάθεια και βέβαια το παραδώσαμε στην πόλη. Και όταν λέμε στην πόλη εννοούμε στα παιδιά μας, εννοούμε σε εσάς, εννοούμε στους επισκέπτες μας, εννοούμε στο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης, σε ό,τι έχει να κάνει με τον πολιτισμό και την προαγωγή αυτού μέσα στη Λουτρόπολη της Εδιψού. Για ακόμη μια φορά θα ήθελα να σας συγχαρώ για την πολύ ωραία δουλειά την οποία κάνατε. Διοικήσετε το Σύλλογο με εξαιρετικό τρόπο. Αυτό οφείλω να το ομολογήσω, αν και η σεμνότητα που σε διακρίνει βλέπω ότι σε δυσκολεύει αυτή τη στιγμή, αλλά νομίζω ότι πρέπει να το καταθέσουμε. Κάθε χρονιά βάζετε τον πύχη πιο ψηλά. Κάθε χρονιά η εκδήλωση σας είναι αρτιότερη. Φέτος μάλιστα διοργανώσατε και μια εξαιρετική ημερίδα που αφορούσε την παράδοση και τις ρίζες της Εδιψού και θα έλεγα ότι καλό θα ήταν από φέτος να δουλέψουμε για το 2025 και να σηκώσουμε τον πύχη ακόμα πιο ψηλά. Θα αποκαλύψω λοιπόν ότι πριν από κάποιο διάστημα, σε μια συνάντηση που είχαμε κάνει στα πλαίσια αυτής της συνεργασίας, κατέθεσες μια πολύ ωραία ιδέα. Η ιδέα να διοργανώσουμε στην Εδιψό ένα φεστιβάλ παραδοσιακών χορών. Και εκεί οφείλουμε να είμαστε όλοι παρόντες. Να ενωθούμε και να είμαστε όλοι παρόντες σε αυτή τη σκηνή. Όλοι παρόντες εννοώ όλα τα ντόπια χορευτικά συγκροτήματα, χωρίς εξαιρέσεις και αποκλεισμούς. Το χειροκρότημα νομίζω ότι είναι μια ένδειξη ότι έγινε αντιληπτό αυτό το οποίο είπα. Θα είμαστε όλοι παρόντες λοιπόν σε αυτή τη σκηνή, με εκλεκτούς προσκεκλημένους και γιατί όχι να διαγωνιστείτε και τελικά να υπάρχει και ένα ωραίο έπαθλο για τους καλύτερους των καλύτερων. Θα την αφήσω εδώ, θα βάλω μια ανωτελεία. Η ιδέα είναι ξεκάθαρα δική σου και νομίζω ότι εμείς έχουμε την υποχρέωση να την πάρουμε, να τη δουλέψουμε και να τη σηκώσουμε ψηλά, ώστε τελικά μετά τα 3 χρόνια αυτής της ωραίας συνεργασίας να κάνουμε και κάτι παραπάνω και για την παράδοση και για τον πολιτισμό και για το χορό, για ό,τι κάνετε δηλαδή, για τη μουσική και για το χορό, αλλά και για τα λουτρά της Εδιψού, που είναι το ιδανικότερο πεδίο για την προαγωγή του πολιτισμού αλλά και την προβολή του τόπου μας.
Σας ευχαριστώ πολύ, καλή διασκέδαση και σας εύχομαι πραγματικά να δώσετε την ψυχή σας. Να είστε καλά. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλωσορίσετε τη συγχορεύτριά μου, η οποία θα προλογεί τα χορευτικά που θα χορέψουν, την κυρία Βαγγελιό Δαλαρή. Στο τραπέζι μας με τα πολλά καλούδια. Καλησπέρα σας και από εμένα. Είμαι η Ευαγγελία Δαλαρή, χορεύτρια στο Χορευτικό Μουσικό Πολιτιστικό Σύλλογο Εδιψού και είμαι ιδιαίτερα ευτυχής γιατί για δεύτερη συνεχή χρονιά ο σύλλογός μας με επιλέγει να κάνω την παρουσίαση της γιορτής μας, των διαδρομών παράδοσης. Πρώτη περιοχή παρουσίασης, η Ήπειρος, από το παιδικό τμήμα του συλλόγου μας, με παιδιά ηλικίας 6 έως 12 ετών. Χοροδιδάσκαλός τους, ο κύριος Γιώργος Αλιγκάρας. Ξέρετε, φέτος ο σύλλογός μας δίνει 21 χρόνια συνεχούς πορείας. Είμαστε σίγουροι πως με τέτοιους άξιους συνεχιστές η πορεία του θα συνεχίσει για πολλά ακόμη χρόνια να είναι λαμπρή. Θα μας παρουσιάσουν τους χορούς στη Σπάργα στον Ανήφορο, Καπέσοβο, Μπαζαργάνα, Κλέφτες και Κοφτός. Παρακαλώ, το πιο δυνατό σας χειροκρότημα.
βρίσκω κορίτσια όμορφα και μη παραπονείσαι. Μανουσάκια, μανουσάκια, όμορφα μου κοριτσάκια. Ωρε με δίλαν και με μάλωσαν και μου κάναν την πύχη σ' αυτή τη ρουγαμίδια αβίσος που να αγεννηθεί. Λε διαβαίνω μοναχή μου, έχω και την αδερφή. Ωρε στο Κάι, πυρών αρρώστη, ίσα στα Γιάννε, ένα θα Γιάννο στην άκρη. Στο καπέσο, εγώ θα πέσω να πεθάνω. Όλγα ζαχαρόταμε, όλα ζαχαρόταμε. Μπαζαργάνα, εγώ η μασική σου και έρχομαι κάθε βράδυ έξω από το σπίτι σου. Αρχοντοπούλα και εγώ φτωχό παιδί, εγώ θα σε φιλήσω κι ας πω στη φυλακή. Στο φουστανάκι μου, αν γιατί μαρκώ
σειρά της περήφανης Μακεδονίας μας. Από το Χορευτικό Μουσικό Πολιτιστικό Σύλλογο Εδιψού, με το πρώτο τμήμα ενηλίκων και χοροδιδάσκαλο τον κύριο Γιώργο Σαλιγάρα. Οι χοροί της Δυτικής Μακεδονίας που θα σας παρουσιάσουν είναι Μπαϊντούσκινο, Πουστσένο, Στάνκενα, Πουσνίτσα και Ζάραμο. Χειροκροτήστε τους παρακαλώ.
Το δεύτερο τμήμα ενηλίκων του Χορευτικού Μουσικού Πολιτιστικού Συλλόγου Εδιψού, με χοροδιδάσκαλο τον Γιώργο Σαλιγκάρα, θα σας παρουσιάσει τους χορούς Συρτός Αμοργού, Νίκεντρε, Αραπίνα, Μπάλος και Σούστερ. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ.
λεπτά. Θα ακολουθήσει η απονομή των αναμνηστικών. Παρακαλώ το δήμαρχό μας, τους χοροδιδασκάλους και τους προέδρους των συλλόγων να έρθουν στη σκηνή. Στο διάστημα αυτό να ευχαριστήσουμε επίσης τους Σάκη Ντέντι, Αμανατίδης Γκρουπ, Ταβέρνα 40 Πλατάνια και το Στέλιο Φώτου, Παγωτά Γάλλος Λευτέρης, Κάβα Διάς, Κουβλή Κωνσταντίνος, Τουρνάρα Αλεξανδρή Θάλια, Δημητρίου Δόμνα, Δημητρίου Θαλασσινό, τον Κωνσταντίνο Σουλιάδη για την βιντεοσκόπηση της βραδιάς και το Φώτη Παρακατσελάκη για την ανιδιοτελή του βοήθεια. Επίσης, φέτος στα αναμνηστικά μας έχω τη χαρά και την τιμή ως σύλλογος να μας τα φιλοτεχνήσει η παιδική μου φίλη η κυρία Λία Μαυροζούνη. Δεν την έχουμε μαζί μας σήμερα, λόγω υποχρεώσεών της, αλλά αισθάνομαι έτσι την ανάγκη να το πω, γιατί είναι δίψια και γιατί πάντα μας βοηθάει και μας στηρίζει. Τους χοροδιδασκάλους, τον δήμαρχο, τα παιδιά του Διοικητικού Συμβουλίου, παρακαλώ. Τον δάσκαλό μας. Θα καλέσω την κυρία Μαραγιάννη με τη σειρά που χορέψαμε. Την κυρία Μαραγιάννη να παραλάβει το αναμνηστικό της. Ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια σε όλους τους διοργανωτές, συνδιοργανωτές, στα παιδιά του Συλλόγου, σε όλους τους χοροδιδασκάλους, τους χορευτές. Ήταν υπέροχα σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ για το κάλεσμα. Εύχομαι να ανταμώνουμε εμείς οι τοπικοί εδώ σύλλογοι, όλοι μαζί πάντα και να χορεύουμε, ενωμένοι και αγαπημένοι. Συγχαρητήρια Δήμαρχε που στηρίζετε όλους τους συλλόγους. Ευχαριστούμε. Την πρόεδρο ή χοροδιδάσκαλο Μάρια Ελένη Δούκα για τον Κορφιάτη. Ευχαριστώ πολύ και εγώ με τη σειρά μου και για την πρόσκληση. Συγχαρητήρια. Τέτοιες εκδηλώσεις είναι καλό να γίνονται για να φαίνονται η δουλειά του χοροδιδασκάλου. Συγχαρητήρια σε όλα τα χορευτικά. Και ελπίζω και του χρόνου να κάνουμε όλο και καλύτερα πράγματα μαζί. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τον Δήμαρχο που είναι πάντα παρόν σε όλο αυτό. Και πάλι συγχαρητήρια. Ελένη, ευχαριστώ πάρα. Για τους χρονοταξιδιώτες, Λιάκος Ευάγγελος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εκπροσωπώ τους χρονοταξιδιώτες από το Δήμο Κυραίος. Η δασκάλα μας έχει ένα πρόβλημα υγείας, δεν μπορεί να ομιλήσει, οπότε Ελένη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη δεύτερη φορά για την πρόσκληση που ερχόμαστε στην δική σας εκδήλωση. Θα πρέπει να ανταμώνουμε κάθε χρόνο και θα πρέπει να χορεύουμε και να μην ξεχνάμε τον πολιτισμό και την παράδοση. Με τη σειρά μας, ο εικαστικός μας φιλοτέχνησε ένα δώρο για την πρόεδρο του Συλλόγου, τον Οικοδεσπότη, ο Γιώργος Κουρκουλιώτης. Ευχαριστούμε και τον Δήμαρχο. Ένα μικρό δώρο με αγάπη. Καλό καλοκαίρι με υγεία, παιδιά. Και τον κύριο Φίλιππο Κότσι για το Εθνομουσικολογικό Ίδρυμα Πέτρου Ζήση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να πούμε ότι η φιλοξενία των παιδιών ήταν από το Δήμο Εστίας Ερυψού και ελπίζουμε να περάσετε καλά.
Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία το Δήμο Εστίας Εδιψού. Ελπίζουμε να ανταμώσουμε του χρόνου, να χορεύουμε. Και με τη σειρά μας θέλουμε να ανταποδώσουμε εδώ το δώρο σας. Είναι κάποιες δουλειές. Το Ίδρυμα προωθεί την παράδοση, αλλά και τη βυζαντινή μουσική. Είναι κάποια CD, κάποιες δουλειές που έχουμε κάνει εμείς από Μακεδονία, Θράκη, Ήπειρο, ένα βιβλίο βυζαντινής μουσικής. Θα χαρούμε πολύ να σας δούμε και στο Χαλάνδρι. Σας περιμένουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Η φιλοξενία ήταν εξαιρετική. Να είστε καλά. Αφήνω τελευταίο το δασκαλό μας. Εντελώς. Εγώ με τη σειρά μου θέλω να ευχαριστήσω όλους που ήρθατε εδώ πέρα καταρχάς, το Δήμο Εστίας Εδιψού, τα συγκροτήματα που ήρθαν από τη γειτονιά μας και το Χαλάνδρι. Το Χαλάνδρι και λίγο γειτονιά μου και με αναφέρω γιατί είμαι εκεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Είναι ωραίο να συναντιόμαστε όλοι να χορεύουμε εννοείται, γιατί έτσι ενωνόμαστε και προωθούμε την παράδοση. Και είναι και πάρα πολύ ωραίο. Χθες κάναμε μια πολύ ωραία εκδήλωση και θέλω να πω δεν είχε πολύ κόσμο, δυστυχώς. Και αφορούσε κάποια πράγματα που είναι πολύ σημαντικά εκτός του χορού. Στοιχεία της παράδοσής μας, στοιχεία αλλογραφίας, τα οποία επίσης είναι πολύ σημαντικά. Και καλό είναι και αυτό να τα ακολουθούμε. Αυτά έχω να πω. Ευχαριστώ πολύ όλους. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Το τελευταίο αναμνηστικό είναι για τον Δήμαρχο Ιωάννη Κοντιά και συνδιοργανωτή το Δήμο Εστίας Εδιψού, ως συνδιοργανωτή. Είναι κεραμικό, έχει την πιστοποίηση, όλα έχουν τις πιστοποίησεις. Ευχαριστούμε πολύ. Εύχομαι να στηρίζετε πάντα όλους τους συλλόγους. Όχι, δεν φοβάμαι. Ήσασταν όλοι υπέροχοι και υπέροχες. Έτσι. Χειροκρότημα σε όλους όσους ουσιαστικά μας ταξίδεψαν σήμερα σε όλες τις γωνιές της Ελλάδας. Κατέδεσαν την ψυχή τους και αυτό που σκεφτόμουν όταν σας απολάμβανα όντως μέρος του κοινού, είναι ότι εάν του χρόνου καταφέρουμε και διοργανώσουμε το φεστιβάλ μας, που θα το κάνουμε με το διαγωνισμό, πώς να κρίνουμε και πώς να διακρίνουμε τον καλύτερο από τους καλύτερους. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Το επίπεδο ήταν πάρα πολύ ανεβασμένο, η εκδήλωση ήταν καλύτερη από κάθε χρονιά. Νομίζω ότι δείχνετε πραγματικά τη δουλειά σας. Ο πολιτισμός είναι κάτι το οποίο εξελίσσεται σίγουρα σε τρία επίπεδα. Εξελίσσεται πρώτα απ' όλα σε εργαστήρια, είστε τα εργαστήρια του πολιτισμού, όλα τα σωματεία. Εξελίσσεται σε εκδηλώσεις για όλους, όπως και αυτή σήμερα. Και βέβαια υπάρχει και το τρίτο επίπεδο, για το οποίο ήταν απογοητευμένος ο δάσκαλός μας, ο κ. Σαλιγκάρας, για τα σεμινάρια για τους πιο μοιημένους. Κάτι τέτοιο κάνατε χθες το πρωί, το οποίο έτσι πρέπει να το δούμε, το οποίο μπορεί να μην είχε τόσο κόσμο, ίσως να υπήρχε δυσκολία λόγω της ώρας, λόγω της ημέρας. Θα επαναλάβουμε την προσπάθεια και νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε ακόμα καλύτερα πράγματα και να είμαστε και σε τέτοιο τύπο εκδηλώσεις πιο ανοιχτοί στο κοινό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βάζουμε από φέτος τον πύχη πιο ψηλά για του χρόνου. Θα τα καταφέρουμε. Ήσασταν πραγματικά, επαναλαμβάνω, όλες και όλοι υπέροχοι. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό καλοκαίρι. Να μεγαλώνουν οι καρδιές σας και τα όνειρά σας όπως οι μέρες του καλοκαιριού. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και είχαμε μία κυρία η οποία με παρακάλεσε ότι ήθελε να πει ένα τραγούδι στο τέλος. Μία κυρία μεγάλη. Δεν ξέρω αν είναι ακόμα εδώ. Να της κάνουμε το χατήρι. Είναι. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ήθελα να σας πω ένα τραγουδάκι. Βέβαια είναι δικαιωμένη, τέλος πάντων. Θα σας πω το αγαπώ και την πορεία. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία. Σ' αγαπώ γιατί είσαι
εσύ αγαπώ κι όλο τον κόσμο, αγαπώ κι όλο τον κόσμο, γιατί ζεις κι εσύ μαζί. Αγαπώ κι όλο τον κόσμο, αγαπώ κι όλο τον κόσμο, γιατί ζεις κι εσύ μαζί. Τα παράθυρα κλεισμένα, τα παράθυρα κλεισμένα, τα παράθυρα κλειστά. Άνοιξε το ένα φύλλο, άνοιξε το ένα φύλλο, την εικόνα